Είναι ενδιαφέρον αγορά, αλλάζει, ζωντανή αγορά. Εξελίσσεται, προσαρμόζεται. Υπάρχει αρκετός ανταγωνισμός. Η πρόκληση για μας σαν Παγωτά Παπαφιλίππου είναι οι αγορές του εξωτερικού. Η ιστορία μας τελευταίων 60 χρόνων δείχνει ότι συνεχώς προσαρμοζόμαστε, μεγαλώνουμε. Είμαστε τώρα η πιο δυνατή κυπριακή εταιρεία παραγωγής παγωτού. Η προοπτική υπάρχει και θα την κυνηγήσω. Είμαστε εδώ με τον κύριο Εύρον Παπαδόπουλο, Group Marketing Manager της PNP Group. Θα μιλήσουμε έτσι για έναν ιδιαίτερων επιδορπιών, αγαπημένων επιδορπιών, ιδιαίτερα κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Δεν είναι άλλο από το παγωτό. Συμφωνούμε. Καταρχάς, ευχαριστώ για την πρόσκληση, Γιώργο. Όντως, το παγωτό είναι ένα αγαπημένο επιδόρπιο, όχι μόνο στην Κύπρο, αλλά σε όλο τον κόσμο και ειδικά την καλοκαιρινή περίοδο. Στην Κύπρο, η κατανάλωση του παγωτού από την πανδημία και μετά είναι συνεχώς αυξητική, τόσο σε αξία όσο και σε όγκο. Οπότε θεωρούμε ότι ο Κύπριος αγαπά το παγωτό και το προτιμά. Okay. Το αγαπά μόνο το καλοκαίρι ή ολόχρονα? Εδώ θα διαχώριζα λίγο ηλικιακά για διάφορα generations. Οι πιο μεγάλες ηλικίες θα έλεγα ότι το έχουν σαν καλοκαιρινό επιδόρπιο. Οι πιο νέες ηλικίες, Generation Z και Millennials, θα έλεγα ότι έχουν ξεκινήσει να το απολαμβάνουν και το χειμώνα. Που και εμείς σαν βιομηχανία παγωτού, η προσπάθεια μας είναι να συνεχίζει η κατανάλωση του και το χειμώνα. Γιατί μπορεί να το απολαύσεις εξίσου καλά και το χειμώνα. Άρα έτσι οι νεαρές ηλικίες φεύγουν λίγο από τα στερεότυπα. Ακριβώς. Το ζητούν. Φτάνει να το βρίσκουν το χειμώνα, γιατί δυστυχώς το χειμώνα λιγοστεύουν και τα σημεία πώλησης. Οπότε εκεί που το βρίσκουν το τιμούν. Ποια είναι τα ωφέλη όμως που μπορεί να σου φέρει έναν παγωτό σίγουρα δροσιά? Θεωρείται από τα πιο υγιή επιδόρπια. Okay. Και παρόλο και υπάρχουν οι θερμίδες, αλλά συγκριτικά με άλλα επιδόρπια είναι πολύ πιο χαμηλές και λόγω των συστατικών που περιέχει, όπως το φρέσκο γάλα, τα φρούτα, διάφορα συστατικά, έχουν αρκετές βιταμίνες στο παγωτό που είναι γενικά ωφέλιμες για τον οργανισμό. Εντάξει, αναφέρατε έτσι μεγάλα, με βιταμίνες, έτσι υπάρχουν. Να μιλήσω λίγο για τα δικά μας τα παγωτά Παπαφιλίππου. Τα υλικά που χρησιμοποιούμε είναι το φρέσκο γάλα, φρέσκα κρέμα, φρέσκα φρούτα. Όπου υπάρχουν κυπριακά φρέσκα φρούτα τα χρησιμοποιούμε, όπου δεν υπάρχουν τα εισάγουμε. Και γενικά χρησιμοποιούμε υλικά που ανταποκρίνονται στην ποιότητα των παγωτών μας που θέλουμε. Από την άλλη, στηρίζομαι και ντόπιους παραγωγούς, γιατί το γάλα είναι ντόπιο, η φρέσκα κρέμα είναι ντόπια, τα φρούτα το ίδιο. Έχουμε συνεργασίες μακροχρόνιες με παραγωγούς φρούτο, για παράδειγμα, τις φρέσκες φράουλες τις αγοράζουμε από συγκεκριμένο παραγωγό στην επαρχία Δερίνιας πέραν των 20 χρόνων τώρα. Οπότε ελέγχουμε και λίγο τη διαδικασία παραγωγής για να είναι σύμφωνα με τα πρότυπα τα δικά μας, να μην χρησιμοποιούμε τίποτε φάρμακα που είναι ακατάλληλα. Μπανάνες αγοράζουμε από την επαρχία Μπάφου. Ό,τι μπορούμε να βρούμε κυπριακό, το οποίο ανταποκρίνεται στην ποιότητα μας σαν Παγωτά Παπαφιλίππου, το αγοράζουμε. Άρα επενδύουμε στην ποιότητα και στηρίζουμε τα τοπικά προϊόντα. Ακριβώς. Για μας η ποιότητα είναι η σημαία μας. Πόσες κατηγορίες παγωτών υπάρχουν σήμερα? Κατά καιρός ακούμε νέες γεύσεις, 0% ζάχαρη. Τελευταία έχουν προσθεθεί και άλλες κατηγορίες. Αν τις απαριθμίσουμε, έχουμε τα παγωτά γάλακτος, τα παγωτά σέρπετ, που βασικά είναι παγωτά φρούτου με 15% γάλα, τα σορπέ, που είναι χωρίς γάλα, τα παγωτά χωρίς ζάχαρη, χωρίς λιπαρά, παγωτά τύπου γιαούρτι και παγωτών χωρίς λακτόση. Το οποίο έχουμε εμείς στην γάμα μας, παγωτό χωρίς λακτόση. Τώρα με τις ιδιαιτερότητες στη διατροφή που υπάρχουν, αναγκαστικά προσαρμόζεσαι και εσύ σαν βιομηχανία
για να παράξεις, να ικανοποιήσεις τις ανάγκες των καταναλωτών. Άρα αλλάζουν και οι προτιμήσεις των καταναλωτών. Ναι. Με την παρόδο του χρόνου. Το βλέπεις και εσύ, αν πας σε ένα εστιατόριο, σου έχει ολόκληρη λίστα με αλλεργίες, με φας αυτό, τι σε πειράζει. Οπότε και εμείς προσαρμοζόμαστε για να καλύψουμε τις ανάγκες αυτές. Και υπάρχουν διάφορες κατηγορίες, εκτός από αυτός που είναι της νεκτικής της λακτός, γι' αυτό έχουμε το lactose free, η vegan που έχουμε μια σειρά από σορπέ, παγωτά. Εκτός από τα παγωτά φρούτα, έχουμε προσθέσει για παγωτών, έχουμε σορπέ σοκολάτας, που είναι κατάλληλο για τους vegan και για τους vegetarian φυσικά, όλη η σειρά των παγωτών. Μιλώ για τα δικά μας προσωπικά, αλλά μπορώ να έχω άποψη για τους άλλους. Για τα δικά μας χρησιμοποιούμε, τα υλικά που χρησιμοποιούμε είναι κατάλληλα για vegetarian. Για παράδειγμα, δεν χρησιμοποιούμε ζελατίνη, που είναι ζωικό παράγωγο. Οπότε, αυτόματα τα παγωτά μας είναι κατάλληλα για vegetarian. Και άρα προσαρμόζεστε και στις αλλαγές των καταναλωτών. Για παράδειγμα, οι vegan καταναλωτές, οι οποίοι αυξήθηκαν τα τελευταία χρόνια, είχαν πιο μικρή σειρά. Αλλά λόγω του υπήρχε η ζήτηση, πήραμε και feedback από τους ίδιους τους vegan και μας ζητούσαν συγκεκριμένα παγωτά, οπότε σιγά σιγά πλουτίζουμε κι άλλον και αυτήν τη σειρά παγωτών μας. Ποιο είναι το παγωτό που έχει την παραπάνω ζήτηση? Στην Κύπρο είμαστε λίγο πιο του κλασσικού. Δηλαδή το βανίλια σοκολάτα φράουλα είναι τα best sellers και τούτον πάλι με τις πιο μεγάλες ηλικίες. Οι πιο νέες ηλικίες ζητούσαν κάπως πιο εξειδικευμένα του παγωτά. Για παράδειγμα, έχουμε παράξει φέτος ένα καινούργιο παγωτό που είναι το Forest Fruit Mascarpone Cheesecake, που είναι με φρέσκο τερί μασκαρπόνε, φρέσκο γάλα, φρέσκα κρέμα, φρέσκο χυμό λεμονιού, μπισκότο, και είναι πιο κοντά στη γεύση την κυπριακή, όπως ξέρουμε εμείς το cheesecake. Πέρσι είχαμε παράξει το sea salt caramel. Δηλαδή οι γεύσεις το οποίες είμαστε οι πρώτοι που το κάνουμε. Είμαστε οι πρώτοι που κάνουμε στην Κύπρο κάποια, αλλά έχουν γίνει στο εξωτερικό. Απλά εμείς το κάνουμε πιο κοντά στην κυπριακή γεύση. Ναι. Να αρέσει περισσότερο στη γεύση του Κύπριου καταναλωτή. Γιατί έτσι υπάρχει περισσότερη ζήτηση από νέους? Οι νέοι θέλουν να δοκιμάζουν νέα πράγματα. Ναι. Για διαφοροποιούνται από τους άλλους που θέλουν να ξεφύγουν. Παίζουν το σέβιλ και οι μεγαλύτεροι. Ναι, οι μεγαλύτεροι πάνε στο κλασικές γεύσεις. Και ο τολμηροί νεαροί. Άρα, τι είναι αυτό που ξεχωρίζει στην ποιότητα ενός παγωτού? Μας είπατε για τα φρέσκα φρούτα, βασικά δύο είναι οι λόγοι που ξεχωρίζει. Είναι τα υλικά που χρησιμοποιάς και ο τρόπος που το παράγεις. Εμείς παράγουμε σχεδόν τελευταία 60 χρόνια παγωτό. Πιστεύω ότι ξέρουμε τι κάνουμε. Και αυτό άλλωστε το αποδεικνύουν και οι διακρίσεις σας, τόσο σε διεθνές όσο και σε τοπικό επίπεδο. Όντως, ας σταθώ λίγο επί ευκαιρίας που το ανάφερες, λίγο σε διεθνείς διακρίσεις. Φέτος έχουμε λάβει 2 διεθνείς διακρίσεις. Τολμήσαμε και συμμετέχαμε σε παγκόσμιο διαγωνισμό στο International Taste Institute που διοργάνωσε στις Βρυξέλλες, με κριτές 200 σεφ και σομελιέρ, μάλιστα σεφ που δουλεύουν σε εστιατόρια με αστέρια Μισελέν. Μαζεύουν τους 200 top επαγγελματίες από όλη την Ευρώπη και γίνεται μια τυφλή γευστική δοκιμή. Και δοκιμάζουν τα πάντα. Είχαμε στείλει φέτος 2 παγωτά να διαγωνιστούν, το λεμόνι και τη μαστίχα χείου, και τα οποία είχαν κερδίσει και οι 2 έναν αστέρι. Το Superior Taste Award, έναν αστέρι. Που είμαστε τα μόνα κυπριακά παγωτά που έχουμε κερδίσει, την είναι η δεύτερη φορά που κερδίζουμε σε αυτόν τον διεθνή διαγωνισμό. Άρα η μαστίχα και το λεμόνι κέρδισαν τις εντυπώσεις. Φέτος και πιο παλιά είχαμε κερδίσει τα παγωτά μας χωρίς ζάχαρη, η φράουλα και η σοκολάτα, και έχουμε στείλει σε αυτόν τον διαγωνισμό και το χυμό λεμόνι και άλλα προϊόντα. Δηλαδή ποιοτικά θεωρούμε ότι μπορούμε να ανταποκριθούμε στα κριτήρια του διεθνού διαγωνισμού. Γι' αυτό νιώθουμε δυνατοί και συμμετέχουμε. Άρα επενδύουμε στην ποιότητα, προσαρμοζόμαστε στις νέες τάσεις των καταναλωτών. Ναι.
ποιο είναι το επόμενο βήμα? Ακούσαμε για νέες γεύσεις, ακούσαμε για sorted caramel, για cheesecake. Υπάρχει και μια άλλη αυξανόμενη τάση που υπάρχει τώρα, είναι τα παγωτά χωρίς ζάχαρη. Okay. Τα οποία υπάρχουν στην γάμα μας εδώ και αρκετά χρόνια, απλά κάθε χρόνο εμπλουτίζεται η γάμα αυτή, γιατί αυξάνεται και ζήτηση. Όλος αναλόγως της ζήτησης, κάνεις και εσύ τα προσθέσεις νέα προϊόντα. Σαν φέτος είχαμε παράξει παγωτών σε χωνάκι, βασικά είναι fat-free παγωτό βανίλια με σοκολάτα χωρίς ζάχαρη, σε χωνάκι χωρίς ζάχαρη. Okay. Με χαμηλές θερμίες, αλλά χωρίς να στερεί σε γεύση. Μπορεί να το ακούσεις ότι δεν έχει ζάχαρη, μειωμένες θερμίες, αλλά δεν αλλοιώνεται η γεύση. Αν δεν σου το πω, θα το καταλάβεις. Ναι. Το δοκιμάσεις χωρίς να σου το πω. Ναι, οκ. Άρα τι να περιμένουμε από εσάς τα επόμενα χρόνια? Κάθε χρόνο έχουμε κάτι καινούριο. Okay. Φέτος είχαμε αυτήν το cheesecake στο οικογενειακό παγωτό, είχαμε το χωνάκι στο ατομικό. Έχουμε και στην κατηγορία του επαγγελματικού παγωτό, χύμα παγωτό που βρίσκεται στις παγωταρίες, που εκεί έχουμε μια μεγάλη σειρά. Και όπως είπα πριν, είναι τόσες πολλές ιδιαίτερες στον καταναλωτό, γιατί τώρα έχουμε μια γκάμα από 44 διαφορετικές γεύσεις παγωτού για να ικανοποιήσουμε όλα τα γούστα. Και κάθε χρόνο προσθέτουμε. Προσθέτουμε, αφαιρούμε αναλόγως. Φέτος έχουμε προσθέσει 2 νέες γεύσεις. Το Buena Avellana, που βασικά είναι παγωτό με πραλίνα φουντουκιού, λευκή σοκολάτα και κομμάτια από φουντουκί. Και πρόσφατα μπήκε και το peanut butter. Ανοίξτε μας την όρεξη. Χωρίς ένα πραλίν peanut butter, το οποίο θεωρείται σαν παγωτό που έχει πηγή πρωτεΐνης, είναι ψηλό σε πρωτεΐνη. Μάλιστα. Άλλη μια ιδιαίτερα που ζητούν κατάδες παγωτό ψηλά σε πρωτεΐνη, οπότε ικανοποιούμε και αυτήν την ανάγκη. Αναλόγως, συνέχως παρακολουθούμε, βλέπουμε τι ζητούν οι καταναλωτές, προσαρμοζόμαστε. Ναι, άρα το χρόνο μπορεί να αλλάξουν οι προτιμήσεις των καταναλωτών. Το χρόνο σίγουρα κάτι καινούργιο θα έχουμε πάλι. Αλλάξουν και τα δεδομένα. Άρα έτσι 44 γεύσεις σε παγωτών μόνο στις παγωταρίες Παπαφιλίππου. Φαντάζομαι με γεύσεις που δεν μπορούμε να φανταστούμε πολλές φορές. Είμαστε αρκετά δημιουργικοί. Αλλά λες τόσο μας ζητούν, εντάξει. Ζητούν διάφορα καταναλωτές, απλά πρέπει να μπορεί να το παράξεις. Γιατί κάποια δεν μπορούν να γίνουν. Γίνονται αρκετές δοκιμές, πρέπει να βγει έναν παγωτό. Γίνονται εσωτερικά διάφορα από το τμήμα έρευνας και ανάπτυξης της εταιρείας. Μετά γίνονται κάποια tasting, να πιάσουμε κάποιο feedback από κάποιες παγωταρίες μας και ανάλογως προχωρούμε ή δεν προχωρούμε. Ή όταν έναν παγωτό βλέπουμε ότι είναι αρκετά πετυχημένο, όπως ήταν πριν πέρσι το Caesar Caramel, τότε προχωρήσαμε και κάναμε και σε οικογενειακή συσκευασία για το βρίσκουν οι καταναλωτές στις υπεραγορές. Άρα αξιολογείτε τα δεδομένα, δοκιμάζουμε τα παγωτά και μετά τα βγάζουμε. Υπάρχει μια διαδικασία, μια έρευνα, μια αξιολόγηση πριν να προχωρήσουμε σε έναν προϊόν. Και αναλόγως των αναγκών, ένα άλλο κομμάτι που προσπαθούμε τώρα για μέρος πια τα μελλοντικά μας πλάνα πριν, είναι το κομμάτι των εξαγωγών. Που υπήρχαν κάποιες εξαγωγές, δυστυχώς με την πανδημία κάπου σταματήσαν λίγο τα πράγματα. Οπότε τώρα ξεκίνησε ξανά το ενδιαφέρον και το ενδιαφέρον που υπάρχει από αγορές του εξωτερικού είναι κυρίως για τα παγωτά χωρίς ζάχαρη. Παγωτά χωρίς ζάχαρη, παγωτά χωρίς λακτόζη, τα πιο εξειδικευμένα παγωτά. Άρα τα συγκεκριμένα παγωτά να στοχεύσουμε να τα πάρουμε και στο εξωτερικό. Έχουν προοπτική. Λέω ότι είναι εύκολο, αλλά η προοπτική υπάρχει και θα την κυνηγήσουμε. Μιας και πλησιάζουμε στο τέλος του καλοκαιριού και μπαίνουμε θεουθέλοντος στην φθινοπορεινή χειμερινή περίοδο, υπάρχει η ίδια γκάμα παγωτού, υπάρχει και τον χειμώνα ή... Σε κάποιες παγωταρίες υπάρχει full γκάμα, σε κάποιες μειώνονται οι κωδικοί, κάποιες δυστυχώς το χειμώνα πάνε διακοπές. Αλλά η προσπάθεια μας είναι να υπάρχουν στο δυνατόν περισσότερα σημεία, ειδικά για τους πιο νέους καταναλωτές, όταν θέλουν να καταστούν παγωτών και το χειμώνα, να μπορούν να το βρίσκουν. Τούτη είναι η προσπάθεια. Βλέπουμε ότι υπάρχει τούτη αυξημένη ζήτηση
και off-season να το πούμε, οπότε... Κυρίως από την νεολαία, όπως έχουμε αναφέρει. Ναι. Η νεολαία τιμά μας. Μάλιστα. Άρα αναμένουμε να δούμε και τι θα γίνει, τι να περιμένουμε από εσάς στο επόμενο καλοκαίρι, την επόμενη περίοδο. Τώρα με το τέλος κάθε περίοδος, ας πούμε, δυνατής περίοδου, γίνεται αξιολόγηση, λαμβάνουμε αξιολόγηση και της χρονιάς και το feedback που παίρνουμε από τους καταναλωτές και ετοιμάζεται το πλάνο για την νέα χρονιά. Το χειμώνα, ποιες γεύσεις έτσι έχουν περισσότερη ζήτηση? Η γάλακτος. Ναι, μειώνεται η κατανάλωση των φρούτων, περισσότερο το γάλακτος που μπορεί να γίνουν και άλλοι συνδυασμοί. Ειδικά η κλασική γεύση βανίλια που μπορεί να συνδυαστεί με διάφορα άλλα γλυκά. Υπάρχει κατανάλωση παραπάνω τα γάλακτος. Άρα ανάλογα με την εποχή να αλλάσουν και οι προτιμήσεις. Ναι. Για παράδειγμα τα παγωτά, τα σορπέ είναι περισσότερο το καλοκαίρι. Έτσι, αρκετά ενδιαφέρον. Είναι ενδιαφέρον αγορά, αλλάζει ζωντανή αγορά. Εξελίσσεται, προσαρμόζεται. Υπάρχει αρκετός ανταγωνισμός, υπάρχουν πολλοί αξιόλογοι παραγωγοί. Οπότε, εντάξει, όμως υπάρχει καλές προοπτικές για τη βιομηχανία του παγωτού. Στην Κύπρο. Στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Η πρόκληση για μας σαν Παγωτά Παπαφιλίππου είναι οι αγορές του εξωτερικού. Άρα πέραν από την κυπριακή αγορά είναι κάτι που μας ενδιαφέρει σοβαρά. Εντάξει, θέλει χρόνο και χρήμα. Θέλει μελέτη, θέλει... Πολύ προετοιμασία, πολύ. Αλλά νομίζω σαν εταιρεία που ήξερε πολλές φορές ότι δεν τα βάζετε κάτω. Η ιστορία μας των τελευταίων 60 χρόνων δείχνει ότι συνεχώς προσαρμοζόμαστε, μεγαλώνουμε. Είμαστε τώρα η πιο δυνατή κυπριακή εταιρεία παραγωγής παγωτού. Μπορεί να μας συναντήσει σε πάρα πολλά σημεία πώλησης. Το παλεύουμε. Και το μέλλον είναι μακρύ. Ναι. Να σε ευχηθώ ότι καλύτερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι, να συνεχίσουμε να αναπτύσσεστε και να επενδύετε στο παγωτό που όλοι λατρεύουμε νομίζω, ιδιαίτερα το καλοκαίρι. Και εμείς εδώ θα είμαστε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.